Καλημέρα. Σηκώθηκα το πρωί και είδα στο κινητό μια ωραία ειδοποίηση στο WhatsApp από DHL. Μίλησα μαζί της στο τηλέφωνο με το κατάστημα της Μυκόνου και έχει έρθει ένα ωραίο δέμα. Πάμε να το παραλάβουμε, να το κάνουμε unboxing, να δούμε τι ωραία πράγματα μας έχει φτιάξει πάλι η φίλη μας. Παραλάβαμε το δεματάκι μας, πάμε γρήγορα στο σπίτι να κάνουμε unboxing και να δούμε τι ωραία πραγματάκια έχουμε πάρει. Πλέον δεν ψωνίζω ό,τι βγει, να το επισημάνω αυτό. Ψωνίζουμε για τη δουλειά μας, κυρίως ό,τι βοηθάει, ό,τι κάνει πιο εύκολη τη δουλειά μας, όταν υπάρχουν αναβαθμίσεις ουσιαστικές, είτε σε drone είναι αυτό, είτε σε κάμερες, είτε σε οτιδήποτε. Μόνο σε ουσιαστικά πράγματα. Μόνο ουσιαστικά πράγματα. Είναι δύσκολη καιρή να πετάμε λεφτά. Κάθε χρόνο, κάθε μήνα βγαίνουν καινούργια τεχνολογικά προϊόντα, τα οποία εμείς τρέχαμε από πίσω σαν τους τρελούς, να είμαστε καταναλωτικοί. Όχι, δεν χρειάζεται. Το θέμα είναι να κάνουμε εύκολα τη δουλειά μας, σωστά τη δουλειά μας, με πολύ καλό αποτέλεσμα και όταν αξίζει η αλλαγή να την κάνουμε την αλλαγή. Εγώ αυτής της άποψης είμαι πλέον. Το προϊόν που έχουμε πάρει δεν υπάρχει σε άλλο review στην Ελλάδα, γι' αυτό πήρα και την πρωτοβουλία, μέχρι σήμερα που μιλάμε δηλαδή, δεν υπάρχει άλλο βίντεο. Γι' αυτό πήρα την πρωτοβουλία να κάνουμε ένα review, να δει και το ελληνικό αγοραστικό κοινό τι καινούργια έχουν βγει και αν κάποιος θέλει να κάνει την αλλαγή, να προχωρήσει ή όχι. Πάμε λοιπόν. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ στο σπίτι, θα κάνουμε το unboxing. Ήρθαμε. Δεν είναι φακή, δεν είναι κάμερα, είναι όμως κάτι πάρα πολύ δυνατό. Τι είναι? Για πάμε να δούμε. Θα γυρίσουμε έτσι. DJI Ronin RS5. Ό,τι πιο σύγχρονο κυκλοφορεί σε gimbal. Βλέπουμε παντού τα λογότυπα της DJI RS5. Εδώ μας λέει κάποια χαρακτηριστικά για το σώμα, ότι μέσα περιέχει το σώμα του gimbal, το briefcase handle που είναι ανανεωμένο, θα το δούμε γι' αυτό, το τρίποδο που είναι quick open, η καινούργια μπαταρία, το μάτι που κάνει το track, το auto track, το aesthetic track, τα κλειδάκια τους και θα δούμε όλα μαζί τώρα το unboxing. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε εδώ. Δεν ακούγεται, έχει πάρα πολύ αέρα.
σας πω και για ποιο λόγο προχώρησε στην αλλαγή. Είχα το RS3 πρώτα. Δεν πήρα το RS4 γιατί υπήρχαν διαφορές, αλλά όχι τόσες ώστε να αλλάξω και να πάω στο RS5. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα πρώτα απ' όλα η συσκευασία. Ανοίγουμε το κουτάκι του. Έχει μια πανέμορφη συσκευασία. Κάτι το οποίο μου έλειπε από το RS3. Δεν είχα το κόμπο. Είχα το RS3 το απλό, το οποίο δεν είχε συσκευασία. Όσο να είναι, πραγματικά έλειπε στη μεταφορά κτλ. Θα μπορούσε να σου χτυπηθεί κάπου εύκολα. Λοιπόν, φοβερή συσκευασία, σκληρή συσκευασία για τη μεταφορά. Το μπελάκι μας. Πάρα πολύ. Ό,τι πήγε εδώ πέρα, πέταξε. Λοιπόν, είναι ο χαρτοφύλακας εδώ, σκληρή επιφάνεια. Έχει την υποτυπώδη προστασία, λογότυπα DJI στα firmware. Μ' αρέσει πολύ η συσκευασία, πάρα πολύ. Ωραία, και πάμε να ανοίξουμε. Να δούμε τι έχει μέσα η συσκευασία. Ανοίγουμε. Να το χρώμα. Το κορμί. Έχει μέσα το χρώμα, όπως βλέπετε, το λογότυπα RS5. Την υγρασία, τα αυτοκολλητάκια και οδηγίες χρήσης. Ανοίγουμε το διαχωριστικό. Εδώ δεν έχει τίποτα. Εδώ έχει το πληκτάκι. Κάποια καλώδια USB-C σε USB-C για να μπορούν να συνδέσουν την κάμερα με το χειρισμό της κάμερας. Την κάμερα με το χειρισμό του gimbal. Είναι και μεταφορά δεδομένων. Δεν έχει κάτι άλλο αυτό. Εδώ έχει το handheld, το briefcase, το οποίο το βλέπουμε είναι ανανεωμένο. Έχει τις επαφές εδώ που συνδέεται με το gimbal να δίνει εντολές. Και πλέον έχουμε και στο handheld, έχουμε και στη λαβή, έχουμε κινήσεις του Ronin. Και οτιδήποτε χρειαστούμε το έχουμε και στο χερούλι πλέον, εδώ. Δηλαδή αν το κρατάμε με το ένα χέρι χαμηλά σε χαμηλές γωνίες ή οτιδήποτε, μπορούμε να παίζουμε και από εδώ. Πολύ σημαντικό. Είναι δυνατή αλλαγή. Χρειαζόταν. Το καλό με την DJI είναι ότι ακούει
τους πελάτες, τους καταναλωτές, τους ακούει και τους δίνει αυτό που θέλουν για να μας τα πάρουν. Η μπαταριόλα του Ronin και αυτή η μεγάλη αναβάθμιση έχει 2 ώρες παραπάνω αυτονομία και το σημαντικότερο είναι ότι φορτίζει σε 1 ώρα 100%, ενώ το RS4 και το RS3 φόρτιζε σε 2,5 ώρες. Συνεπώς πολύ πιο γρήγορη αποκατάσταση, έχεις πάντα ρεύμα σε μεγάλες παραγωγές. Πολύ πιο εργονομικό, μεγαλύτερο το handheld, μου φαίνεται πιο μεγάλο. Τέλειο. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε το πλακάκι. Και το μάτι της DJI Gimbal. Που είναι για το Intelligent Tracking. Ορίστε, με το λογότυπο του DJI. Τέλεια. Εδώ είναι το αναβαθμισμένο τρίποδο, το οποίο ανοίγει το ένα, ανοίγουν όλα. Quick Open το λέει. Εξαιρετική η θήκη, μου αρέσει πάρα πολύ η θήκουλα. Λοιπόν, τώρα τι μένει? Τώρα μένει να πάμε να το σετάρουμε, να βάλουμε και την κάμερα απάνω, να δούμε τι γίνεται. Για πάμε. Αφού το δέσαμε και το ετοιμάσαμε, το χαζεύουμε, πάμε να πούμε για ποιον λόγο πέρασα στο RS5 από το RS3. Ο πρώτος και κυριότερος λόγος είναι αυτό. Είναι το Active Track, το οποίο έτσι μας χρησιμεύει. Θα λοκάρουμε το άτομο, το όχημα, το ζώο ή οτιδήποτε τραβάμε, θα αναγνωρίσει τι είναι αυτό και θα μας το κρατήσει στο frame που θέλουμε, στο κάδρο που θέλουμε. Οπότε αν έχουμε ένα γαμπρό, μια νύφη και περπατάμε πίσω, κοιτάμε, προσέχουμε τα σκαλιά κτλ. Με αυτό, αφού έχουμε λοκάρει την νύφη, δεν θα μας φύγει ποτέ το πλάνο. Θα την έχει πάντα κεντραρισμένη. Ένα παράδειγμα. Δεύτερη δυνατή προσθήκη είναι, όπως είπαμε πριν, τα κουμπιά στο ανανεωμένο handheld, η ανανεωμένη χειρολαβή. Σε χαμηλές γωνίες που δεν μπορούμε να έχουμε τα χέρια μας το joystick, τα έχουμε εδώ. Επίσης έχω την εντύπωση ότι μπορούμε να δώσουμε διαφορετικές εντολές, από εδώ να κάνει zoom και από εδώ να κάνει περιστροφές, κάτι τέτοιο, θα το δούμε ψάχνοντας. Δεν το έχω δει, μαζί το ανοίξαμε, μαζί το βλέπουμε. Τρίτος λόγος που πέρασα και σημαντικός είναι αυτός, παιδιά. Ότι ενώ τραβάς οριζόντια, αν θέλεις να τραβήξεις για κάποια πλάνα, πιέζεις, θέτεις και το έχεις έτοιμο. Τραβάς vertical για social, χωρίς να ξαναζυγίσεις και χωρίς την ανάγκη προσθήκης νέων εξαρτημάτων, όπως είχε το RS3. Απλά πατάς, γυρνάς,
βάζεις. Τόσο απλά. Δυνατό. Πάρα πολύ καλή προσθήκη, γιατί είπαμε ότι η DJ πάντα ακούει τους πελάτες της. Είναι οι κοχλίες αυτοί. Ένας κοχλίας εδώ, 2, 3. Είναι αυτοί οι κοχλίες. Αυτοί οι κοχλίες βοηθάνε στο ζύγισμα, στο να ζυγίζουμε την κάμερά μας πιο γρήγορα. Απελευθερώνουμε και κάνουμε και μικροκινήσεις, άμα θέλουμε να πω. Εκεί πες ότι είναι ζυγισμένο, τάκ. Μετά πας το παν, εδώ. Εντάξει, ανοίγεις, πας μπρος πίσω, τάκ. Το ίδιο και εδώ. Εδώ. Τάκ. Φοβερή προσθήκη, πάρα πολύ γρήγορα. Δεν χάνεις καθόλου χρόνο. Αλλάζεις φακούς, κάνεις τι θες. Φοβερή προσθήκη. Επόμενη προσθήκη που κάνανε, μεγάλη αλλαγή, είναι στην νέα αναβαθμισμένη μπαταρία. Τι κάνανε στην μπαταρία? Δώσανε 2 ώρες παραπάνω χρήσης, οπότε σε ένα μεγάλο project που έχει χρόνο παραπάνω, θα σου δώσει αυτό το λίγο παραπάνω που θες τις 2 ώρες. Σε συνδυασμό βέβαια με τη διαφορά ότι το RS3, αν θυμάστε, φόρτιζε στις 2,5 ώρες πλήρως την μπαταρία. Αυτό φορτίζει σε 1 ώρα πλήρες. Οπότε έχεις 2 ώρες αυτονομίας παραπάνω, 14 ώρες από 12 ώρες που έχει το RS3 και φορτίζεις πολύ παραπάνω. Οπότε μπαίνεις πολύ πιο γρήγορα στο παιχνίδι. Υπάρχει και η μπαταρία η οποία είναι η extra, η οποία σου δίνει 30 ώρες λειτουργίας. Είναι πιο μακριά, πιο μεγάλη, την πληρώνεις extra και την παίρνεις. 30 ώρες. Και αυτή φορτίζει νομίζω στην 1,5 ώρα. Μη σας πω πιο κάτι τέτοιο. Ήθελα να σημειώσω ότι το Active Track, όταν για να δεις και να λοκάρεις, τα βλέπεις όλα μέσα από την οθόνη αυτή. Βλέπεις, σημαδεύεις, έχεις εδώ, που βάζεις το αντικείμενό σου, κουνάς και αυτό απλά ακολουθεί. Άλλος λόγος, ο οποίος πήγα στην αλλαγή αυτή, έχουν βάλει πολύ πιο δυνατά μοτέρ, με μεγαλύτερη ροπή, το οποίο συγχωρεί λάθη και βοηθάει κιόλας. Τι σημαίνει αυτό? Εάν εγώ και τον ΑΒ λόγο άλλαξα έναν φακό, βιαζόμουν πάρα πολύ γρήγορα, δεν πρέπει να κάτσω να κάνω στο χιλιοστό το ζύγισμα. Θα μου συγχωρέσει και ένα μικρό λαθάκι. Γιατί έχει πιο δυνατά μοτέρ από το RS3, οπότε σε μια δύσκολη γωνία, απότομη γωνία ή σε ένα δυναμικό που από χαμηλή γωνία δεν θα με προδώσει, δεν θα με κρεμάσει το μοτέρ. Το ότι έχει πιο δυνατά μοτέρ με μεγαλύτερη ροπή επίσης τι σημαίνει? Όταν έχουμε έναν φακό ο οποίος δεν είναι power zoom, με εσωτερικό zoom, είναι επεκτάσιμος, εγώ τι κάνω? Συνήθως ζυγίζω το gimbal στην μέση της διαδρομής του φακού. Δηλαδή αν έχω έναν 18-70, το βάζω περίπου στο 35-37 χιλιοστά για να είμαι στη μέση. Αν θυμάμαι καλά, Τι γίνεται εδώ? Εδώ θα ζυγίσεις, όπως λέμε, αλλά και πάλι σε ένα zoom το οποίο είναι στα 70 ή στο 80, αν έχω άλλο φακό, και είναι πιο μπροστά ο φακός, θα μου συγχωρέσει σε μια γωνία πιο χαμηλή να μπορέσω να μην με κρεμάσει, να μην με προδώσει. Έχει πιο δυνατά μοτέρ, με μεγαλύτερη ροπή. Είναι καινούριο προϊόν, έχει αλγόριθμο 5ης γενιάς, το οποίο αντικαθιστά αν θυμάστε στο RS3, όσοι έχετε το RS3, το Super Smooth. Εδώ πλέον δεν χρειάζεται Super Smooth και κάτι παραπανίσιο. Εδώ έχεις πολύ πιο δυνατό αλγόριθμο, έχεις άλλο αλγόριθμο, μπορεί να σε βοηθήσει να σου δώσει πολύ πιο σταθερή κίνηση στο gimbal από το RS3. Το RS3 βουνό με βοήθησε πάρα πολύ, τα έβγαλε τα λεφτά του, μου έδωσε ψωμί, έφαγα ψωμί, πολύ ωραίο gimbal. Δεν είχα πρόβλημα να το κρατήσω,
Απλά αυτά που μου δίνει αυτό το gimbal θα μπορέσει το RS5 θα μπορέσει να εξοικονομήσω χρόνο, ταλαιπωρία, υπό την πίεση όσοι κάνουν μυστήρια ή event τα οποία είναι run and gun, μπορεί να καταλάβεις το πόσο σημαντικές είναι αυτές οι λεπτομέρειες. Θεωρώ ότι έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά η DJI. Βλέπω επίσης στα μέταλλά του και στην κατασκευή του, βλέπω μια πάρα πολύ καλύτερη κατασκευή και πιο στιβαρή κατασκευή. Για να πω την αλήθεια, αυτό που δεν με τρελαίνει και δεν με πολύ αρέσει είναι η ποιότητα κατασκευής του briefcase. Τι να κάνουμε, ούτε πλαστικούρα. Πολύ. Επίσης βλέπω ότι παντού χρειάζεται φόρτο και το briefcase και η μπαταρία του Ronin, αλλά και το intelligent tracking κομμάτι εδώ. Μια επίσης προσθήκη, όχι ότι μας έσωσε την κατάσταση, είναι αυτό. Είναι το τρυποδάκι, εντάξει, πρέπει να το πούμε, το οποίο τραβάς το ένα και ανοίγει όλο μαζί. Δεν το έχω δουλέψει ακόμα. Όλα αυτά που σας είπα είναι από βίντεο που είδα στο YouTube από άλλους χρήστες και από την DJI. Θα το δουλέψω. Εάν δω κάτι διαφορετικό ή αν δω κάτι το οποίο δεν είναι όπως τα λένε ή δεν μου αρέσει, θα επανέλθω με νέο βίντεο. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια.